από κάποιους της Δημοτικής Αρχής, η οποία κινείται κομματικά ή βάζεται κυρίως, το μήνυμα που θέλει να περαστεί είναι ότι εδώ πέρα εμείς βάζουμε το συμφέρον της χώρας ή το κεντρικό πάνω από το συμφέρον του Δήμου, θα σας καλέσω να το ξανασκεφτείτε όσοι το είπατε, με κάποια στοιχεία. Για να δείτε ότι πέρα για πέρα αυτό που κάνετε είναι αν μη τι άλλο υποκριτικό, ή τουλάχιστον αναλυθές. Τουλάχιστον αναλυθές. Μιλήσατε για την καθαριότητα. Ήταν ένα θέμα για την αγορά κάποιων κάδων. Αυτό ήταν το θέμα. Και πήγε το θέμα στην καθαριότητα. Πολύ ωραία. Από πού χρηματοδοτεί η καθαριότητα, κυρίες και κύριοι? Από τα ανταποδοτικά τέλη. Στον προϋπολογισμό ψηφίσαμε, που πληρώνεται μέσω ΔΕΗ δηλαδή. Στον προϋπολογισμό ψηφίσαμε, λαμβάνοντας υπόψη τα στοιχεία της τελευταίας τριετία, τι εκτίμηση κάναμε? Ότι 25 περίπου της 100 δεν θα πληρωθεί. Να σε ενημερώσω λοιπόν αυτούς οι οποίοι ρίχνουν κροκοδίλια δάκρυα για την καθαριότητα στην πόλη, ότι το τελευταίο τρίμηνο 17,5% κάτω από πέρυσι. Τι σημαίνει 17,5% κάτω από πέρυσι? Σημαίνει απλά ο κόσμος δεν έχει να πληρώσει. Δεν έχει να πληρώσει. Δεν πληρώνει ΔΕΗ. Είμαστε το 2015, λέμε ωραία μου Ευρώπη, και Ευρώπη αυτή για την Ελλάδα και τη Φιλαδέλφια και την Μακεδόνα σημαίνει περίπου ένα 35% νοικοκυριών χωρίς ρεύμα. Άρα λοιπόν, όταν λέμε βάζουμε πάνω απ' όλα το συμφέρον του Δημότη, Δημότης είναι και αυτός ο οποίος αυτή τη στιγμή λόγω των μέτρων και της φτώχειας είναι σε συνθήκες του 21ου αιώνα να μην έχει το βασικό αγαθό του ηλεκτρισμού. Και ως εκ τούτου, από τη μία και ο πολίτης να μην μπορεί να έχει το ρεύμα, και από την άλλη ο Δήμος να μην μπορεί να έχει τα έσοδα για να συντηρήσει την καθαριότητά του. Εκεί είμαστε. Αν εδώ πέρα λοιπόν κανείς δεν πάρει μια θέση για το επίμαχο που παίζεται, και το επίμαχο που παίζεται είναι αν θα συνεχιστεί αυτή η πολιτική που διαλύει την κοινωνία, διαλύει τους δημότες, άρα διαλύει τα έσοδα του Δήμου από κάθε άποψη. Γιατί τι είναι τελείω ο Δήμος? Δύο πηγές εισόδων έχει ο Δήμος. Η μία είναι τα κτικά έσοδα από το κράτος και η άλλη είναι οι πολίτες. Αν και οι δύο πηγές εισοδήματος έχουν καταρρεύσει και αυτό σε ένα περιβάλλον κοινωνικής καταστροφής, τότε είναι αν μη τι άλλο πολύ στενό μυαλό να βλέπει κανείς το δέντρο και να κάνει το δάσος. Δηλαδή να θεωρούμε πως εμείς αύριο θα μπορέσουμε να είμαστε μία όαση που θα μπορέσει να φτιάξει όλη τη Φιλαδέλφια και την Μακεδόνα με τα χιλιάδες προβλήματα που έχει σωρεύσει, ενώ και οι δύο πηγές εισόδου, να το πω και έτσι, θα έχουν καταρρεύσει και η κοινωνία θα βρίσκεται με το κεφάλι κάτω. Άρα, σας παρακαλώ λοιπόν, εμείς εδώ πέρα, σε αντίθεση και με άλλες δημοτικές αρχές, δεν φέραμε πρόταση του ναι. Η Δημοτική Αρχή, οι δημοτικές αρχές και η ΚΕΔΕ που είναι δίθεν ανεξάρτητοι, πήρε απόφαση χθες ενάντια στο δημοψήφισμα, άκουσον, θεωρώντας το ότι δεν είναι δημοκρατική επιλογή και καλεί τον κόσμο εν τέλει να ψηφίσει ναι. Σας παρακαλούμε λοιπόν, εδώ πέρα εμείς φέραμε μια εισήγηση που έκανε κριτική ο κύριος Χιώρης, ότι δίνουμε μόνο 800.000 ευρώ από το διαθέσιμά μας. Γιατί? Για να μην βάλουμε σε καμία περίπτωση σε λειτουργία, να μην διασφαλίσουμε τη λειτουργία του Δήμου. Και κυρία Κούμα, να απαντήσω και σε αυτό που είπα, Δανάη, άκουσε λίγο, τα σχολεία, τις συντηρήσεις και τις επισκευές στο σχολείο, δεν τα κουμπίσαμε. Όλα αυτά θα προχωρήσουν κανονικά. Το λέω επειδή αναφέρθηκες πριν στην τοποθέτησή σου για τα σχολεία. Όλες οι παρεμβάσεις στα σχολεία, στο βαθμό που αντιμετωπίζουμε ένα πρόβλημα με εργολάβους και προμηθευτές που δυσκολεύονται να εξασφαλίσουν επίστοση. Αλλά από εκεί πέρα, ως Δήμος, σε όλα αυτά προχωράμε κανονικά. Δεν έχουμε αγγίξει τίποτα που να θέσει σε κίνδυνο τη λειτουργία του σχολείου και την επισκευή τους. Μέσα στο καλοκαίρι δηλαδή, έχει βγει το πρόγραμμα για την επισκευή του όντου. Κύριε Λάλο, στην ομιλία σας είναι δυνατόν, ήρθατε παρακάτω, να δώσουμε το λόγο.